μαμά μου έλεγε να είμαι πάντα καλή, να είμαι υπομονετική, να μην μιλάω. Η μαμά μου έλεγε ότι είμαι μία πριγκίπισσα και όταν γνωρίσω αυτόν που γεννήθηκε για να μ' αγαπήσει, θα το καταλάβω αμέσως ότι είναι αυτός και θα είμαι καλή μαζί του. Θα είμαι υπομονετική. Δεν θα μιλάω. Όπως κάνει και εκείνη όταν ο μπαμπάς της φωνάζει. Και όταν χτυπάει θυμωμένα το χέρι του στο τραπέζι. Και όταν χτυπάει θυμωμένα το χέρι του στον τοίχο. Και όταν χτυπάει θυμωμένα το χέρι του στο κεφάλι της. Γιατί οι άντρες δεν είναι υπομονετικοί σαν εμάς τις γυναίκες. Και νευριάζουν. Και φωνάζουν. Και χτυπάνε καμιά φορά. Έτσι είναι οι άντρες. Και εμείς πρέπει να τους αγαπάμε ό,τι κι αν κάνουν. Μη μπαμπά, σκάσε. Μη, βούλωστο. Μη μιλάς είπα. Μη μιλάς. Μη μιλάς. Οι φωνές περνάνε. Τα νεύρα περνάνε. Οι μελανιές περνάνε. Η αγάπη μένει για πάντα. Δεν μίλαγα. Είσαι όμορφη. Είσαι ξεχωριστή. Είσαι μοναδική. Κανένας δεν μπορεί να καταλάβει πόσο μοναδική είσαι. Μόνο εγώ. Γιατί μόνο εγώ σ' αγαπάω. Κανένας άλλος. Μόνο εγώ. Μη τους μιλάς. Μη τους ακούς. Δεν ξέρουν. Δεν καταλαβαίνουν. Κοίτα τους. Ζηλεύουν. Μας ζηλεύουν. Βλέπουν πόσο πολύ αγαπιόμαστε και μας ζηλεύουν. Μην ακούς κανέναν πριγκίπισσά μου. Εγώ δεν ήξερα τι θα πει αγάπη πριν σε γνωρίσω. Δεν εμπιστευόμουν κανέναν πριν σε γνωρίσω. Τώρα όμως όλα άλλαξαν. Τώρα έχω εσένα και εσύ εμένα. Για πάντα. Γιατί δεν μιλάς? Πες κάτι. Τι να πω. Αισθανόμουν τυχερή που με βρήκε. Δεν μίλαγα. Ποιος ήταν? Μια φίλη μου. Ποια φίλη σου? Εγώ άκουσα αντρική φωνή. Όχι, στορκίζομαι. Μια φίλη μου ήταν στο λόγο μου. Ποια φίλη σου? Αυτή η ηλίθια. Δεν θέλω να της μιλάς. Κάθε φορά που της μιλάς με κοιτάς περίεργα. Εγώ τώρα δεν με κοιτάς περίεργα? Όχι. Να της πεις να μην σε ξαναπάρει. Δεν θέλω να σε πειράζει. Μα με πήρε να με ρωτήσει κάτι για τη δουλειά. Δεν μ' αρέσει αυτό. Ποιο? Αυτή η ιστορία με τη δουλειά δεν μ' αρέσει. Γιατί δεν την αφήνεις? Να αφήσω τη δουλειά μου. Η μαμά μου είπε μην την ακούς τη μάνα σου. Η μάνα σου είναι τρελή. Αυτή η δουλειά δεν είναι για σένα. Κουράζεσαι. Δεν θέλω να κουράζεσαι. Εγώ είμαι εδώ τώρα. Εγώ θα φροντίσω για όλα. Θα σε κάνω την πιο ευτυχισμένη γυναίκα του κόσμου. Αρκεί μόνο να μ' ακούς. Να μ' ακούς και να μην μιλάς. Μη μιλάς. Δεν μίλαγα. Πώς είσαι έτσι? Τι έχεις πάθει? Πώς έχεις γίνει έτσι? Τι μούτρα είναι αυτά?
Δεν σου έχω πει ότι δεν μπορώ τα μούτρα. Δεν σου έχω πει ότι όταν κατεβάζεις μούτρα τρελαίνομαι. Δεν σ' αντέχω. Φύγε από μπροστά μου. Ηλίθια, ζώων, είσαι τρελή, τρελή. Εσύ με τρελαίνεις, το καταλαβαίνεις? Εσύ φταίς για όλα. Εσύ με φέρνεις σε αυτή την κατάσταση. Εσύ φταίς γιατί είσαι τρελή. Φύγε από μπροστά μου, τα σπάσω όλα εδώ μέσα. Φύγε, ηλίθια. Μη μιλάς. Μη μιλάς, γαμώτο, μη μιλάς. Δεν μίλαγα. Μαμά, είναι λίγο νευρικός, αυτό είναι όλο. Λίγο οξύθυμος. Και όταν πίνει, δεν μπορεί να ελέγξει τα νεύρα του. Κουράζεται πολύ. Όλη μέρα δουλεύει σαν το σκυλί για να μην μου λείψει τίποτα. Και όταν γυρίζει σπίτι, είναι κάποια πράγματα που τον εκνευρίζουν. Όταν μιλάω στο τηλέφωνο, ας πούμε, εκνευρίζεται. Δεν του αρέσει να μιλάω με άλλους. Ζηλεύει. Μ' αγαπάει πολύ, γι' αυτό, μαμά. Με θέλει όλη δική του, αυτό είναι όλο. Και δεν μπορεί τα μούτρα. Την κρίνια δεν την μπορεί. Έχει περάσει πολύ δύσκολα παιδικά χρόνια. Του έχει λείψει η αγάπη, η ηρεμία. Γι' αυτό και εγώ προσέχω. Προσέχω πολύ. Όταν τον βλέπω εκνευρισμένο δεν μιλάω. Περιμένω να του περάσει. Τα νεύρα περνάνε, μαμά. Οι φωνές περνάνε. Η αγάπη... Η αγάπη... Δεν θα ξαναγίνει. Δεν θα ξαναγίνει. Στορκίζομαι, δεν ξέρω τι έπαθα. Πρώτη φορά. Δεν θα ξαναγίνει. Δεν θέλω να σε χτυπάω. Δεν μ' αρέσει να σε χτυπάω. Με έφερες όμως εκτός αυτού. Τρελάθηκα. Εγώ υποφέρω. Υποφέρω όταν σε χτυπάω. Εγώ υποφέρω πιο πολύ. Σε παρακαλώ, μη μου το ξανακάνεις αυτό. Μη με αναγκάσεις να σε ξαναχτυπήσω. Πρόσεξε, να είσαι καλή, να είσαι καλή και μην το πεις πουθενά, μη σου ξεφύγει πουθενά, πουθενά. Αν μάθω ότι το είπες, θα τρελαθώ και θα το ξανακάνω. Θα σε πονέσω πάλι και εγώ δεν θέλω να σε πονάω, δεν θέλω να το πονάω το κορίτσι μου, ποτέ. Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, μη μιλάς, μη μιλάς, σ' αγαπάω, μη μιλάς. Δεν μίλαγα. Βούλωστο, μη, σκάσε, μη μιλάς είπα. Δεν μιλάω. Σε ποιον να μιλήσω, τι να πω, ντρέπομαι. Να φύγω, να φύγω. Και πού να πάω, όπου και να πάω θα με βρει, μου το είπε ότι θα με βρει. Φοβάμαι. Εσύ φταίς που σε χτυπάω. Μου αξίζει, αυτό μου αξίζει. Τελευταία φορά, στορκίζομαι, τελευταία φορά. Την τελευταία φορά που με χτύπησε πήγα στο νοσοκομείο. Με βάλε σε ένα ταξί και μου είπε να πω στους γιατρούς ότι έπεσα από τις σκάλες. Πονούσα τόσο πολύ που δεν μπορούσα να σκεφτώ. Αν δεν μιλήσω τώρα, δεν θα μιλήσω ποτέ. Και εκείνος θα με σκοτώσει. Θα έρθει μια πραγματικά τελευταία φορά. Θα με σκοτώσει στο ξύλο.
Γι' αυτό πρέπει να μιλήσω. Να μιλήσω. Να μιλήσω. Να μιλήσω. Με λένε Αγγελική. Ο σύντροφός μου με κακοποιούσε λεκτικά, σωματικά και ψυχολογικά για 4 χρόνια. Δεν μιλούσα, γιατί είχα μάθει να μην μιλάω. Γιατί πίστευα ότι αυτός ήταν ο δυνατός. Γιατί τον αγαπούσα. Δεν μιλούσα γιατί φοβόμουν να μιλήσω. Γιατί δεν ήξερα σε ποιον να μιλήσω. Αλλά δεν είμαι η μόνη. Και δεν είμαι μόνη μου. Γι' αυτό τώρα μιλάω. Με λένε Δανάη. Έχω δεχτεί σεξουαλική παρενόχληση από θείο μου σε παιδική ηλικία. Πολλά χρόνια αργότερα η μητέρα μου εξομολογήθηκε ότι είχε υποστεί κάτι αντίστοιχο από το ίδιο πρόσωπο. Ο τωρινός σύντροφός μου με κακοποιεί λεκτικά, ψυχολογικά και σωματικά. Νιώθω πολύ μπερδεμένη. Ευθύνομαι εγώ για όσα μου συμβαίνουν. Είμαι η Θεοδώρα και είμαι άνεργη. Πριν 2 μήνες γνώρισα κάποιον στο Facebook. Δήλωσε πως τον λένε Γιώργο. Μου είπε να μου γνωρίσει ένα φίλο του που θα μπορούσε να μου βρει δουλειά. Πήγαμε στο διαμέρισμα του φίλου, το πρόσωπο του οποίου δεν θυμάμαι. Με βίασε πρώτα ο Γιώργος και μετά ο φίλος του. Όταν ξύπνησα, μου είχαν κάνει ντους και μου είχαν βάλει πιτζάμα, πιθανόν για να μην μπορέσω να αποδείξω το βιασμό. Ο φίλος του δεν ήταν εκεί. Ο Γιώργος με πήγε στο μετρό και με απείλησε να μη σκεφτώ να κάνω καμιά βλακεία γιατί με έχουν μαγνητοσκοπήσει και θα με βγάλουν στο διαδίκτυο. Είμαι σίγουρη πως μου είχαν βάλει κάτι στο ποτό. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, το 1/3 των γυναικών που δολοφονείται κάθε χρόνο χάνουν τη ζωή τους από τον σύντροφό τους. Στη Νότια Αφρική, μια γυναίκα σκοτώνεται κάθε 6 ώρες από τον σύντροφό της. Στη Γουατεμάλα, κάθε μέρα δολοφονούνται 2 γυναίκες κατά μέσο όρο. Στην Ελλάδα, 1 στις 2 γυναίκες που δολοφονούνται κάθε χρόνο είναι θύματα τωρινού ή πρώην συντρόφου τους. Ενώ 1 στις 5 γυναίκες υπήρξε θύμα ξυλοδαρμού τουλάχιστον 1 φορά από τον άντρα της. Μιλάω. Όταν καταλαβαίνω ότι μια γυναίκα είναι θύμα βίας και δεν μιλάω, γίνομαι συνεργός στο έγκλημα που διαπράττεται εναντίον της.